αρχική σας επιθετική προς το Προεδρείο και λοιπά συμπεριφορά, ότι εγώ επικοινώνησα το Προεδρείο και συνεννοηθήκαμε με την κυρία Πρόεδρο των εργαζομένων του Γενικού Νοσοκομείου Χαλκίδος. Συνεπώς, νομίζω δεν είχε λόγο η όλη παρατήρηση. Εν πάση περιπτώσει, προχωρούμε. Κυρία Πρόεδρε, επειδή επί προσωπικού τώρα θέσατε ένα θέμα ότι έκανα επίθεση, δεν συνηθίζω να κάνω επιθέσεις στο δημόσιο λόγο μου, πρώτον, και κατά δεύτερον, δεν έκανα επίθεση. Ενημέρωσα και εγώ με τον τρόπο που ενημέρωσατε και εσείς. Εγώ ανέφερα απλά ότι από 5 Ιουνίου είχατε την επιστολή και επικοινωνήσατε εχθές προχθές. Και σε εμάς τη στείλατε την επιστολή 2 ώρες πριν το Περιφερειακό Συμβούλιο. Αυτό σας λέω. Είναι επιθετική συμπεριφορά αυτό ή διαπίστωση? Ακούστε, κύριε Αλεξού, και εσείς όπως γνωρίζετε καλύτερα, δεν θέλω να επισέλθω τώρα επί της ουσίας του αιτήματος ότι δεν είναι αρμοδιότητος του Περιφερειακού Συμβουλίου κλπ. Παρ' όλα αυτά, όπως είδατε, αντιμετωπίστηκε δεόντως. Γι' αυτό σας είπα ότι η κυβέρνηση αυτή στραγγαλίζει κάθε έλεγχο της αντιπολίτευσης. Όλες οι αρμοδιότητες θα φύγουν από εμάς. Το ξέρουμε αυτό. Ακόμα και το 1 τρίτο που τη δυνατότητα μαζί να φέρνουμε θέματα, και αυτό θα μας. Όλες οι αρμοδιότητες θα φύγουν. Αυτό είναι δεδομένο. Αυτές τις διαπιστώσεις έκανα εγώ. Δεν ήταν επίθεση. Να προχωρήσουμε λοιπόν.